ένα χάλι μαύρο. Να δούμε ποιος θα τα καθαρίσει. 5 φορές τον έχω καθαρίσει. Τώρα τελείωσα τις τροχαλίες. Ψιλολόγιανο ακόμα, δεν θα ξαναγίνει τόσο πολλά. Στελάρα, γεια σου. Γεια. Για να σου πω, θέλεις να βοηθήσεις να δείξουμε το μηχανισμό, το καινούργιο που έχουμε φτιάξει, το μεγάλο, στους φίλους μας που μας αγαπάνε και τους αγαπάμε? Ναι, αλλά ρε μπαμπά, να δείξουμε πρώτα το παλιό, το κομπρεσεράτο. Ποιο κομπρεσεράτο? Εκείνο που είχα φτιάξει το παλιό το μηχανισμό για τα μοσμούλια που πήγαινα. Ναι. Λες να τους αρέσει? Στους φίλους μας. Να το δείξουμε? Ναι. Θα τους αρέσει? Ναι, γιατί να μην τους αρέσει. Ωραία, εντάξει, θα το δείξουμε, εντάξει. Θα βοηθήσεις? Ναι. Κόλλα το. Μπράβο. Ωραία, σιγάρα, μου το σπάς το χέρι. Ποιανού έμοιασες στον πατέρα σου? Εντάξει, άντε, θα τον δείξουμε τον κομπρεσεράτο, το μηχανισμό. Λοιπόν, ο Στολάκος μας την έκανε. Πήγε πάνω. Άμα του λέγα να πάμε για κανένα τζάμπο, θα έρχονταν τρέχοντας. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ αυτός εδώ είναι ο παλιός ο μηχανισμός που είχα, κομπρεσεράτος. Γιατί το λέω κομπρεσεράτο? Γιατί ήταν από κομπρεσέρ εδώ όλο το σύστημα. Κάει και το μοτέρα από κάτω, το μαμίσιο που δουλεύει με 220, και το τροποποίησε αυτό το μοτεράκι πάνω και δούλευε με το μοτεράκι αυτό το 12 βολτ. Καλό μοτέρ και αυτό, δυνατό. Αυτό τραβάει γύρω και αυτό 20-25 αμπέρ δουλεύουν. Όλα αυτά που έχω βρει είναι 20-25 αμπέρ. Είναι 3 φορές σχεδόν περισσότερο από τον ηλιακαθαριστήρα του αυτοκινήτου. Τον είχα τροποποιήσει αυτό το μηχανισμό, τον είχα φτιάξει έτσι και δούλευε με αυτό εδώ για αρχή. Εδώ το είχα φτιάξει ένα φρένο χειροποίητο. Καλά, όλο χειροποίητο αυτό, τι είναι, εργοστασιακό. Λοιπόν, το οποίο εδώ έμπαινε αυτό εδώ που έχει τρύπα και εδώ πέρα έχει και ένα ερταλόν για να μπαίνει καρούλα. Και ένα λεπτό να το μοντάρω, να το δείτε πώς πάει. Λοιπόν, εκεί. Εδώ έχω βάλει στην καρούλα μία βίδα για να μπορεί να πιάνει απάνω στο ξύλο εδώ. Να πιάνει πάνω εδώ σε αυτήν εδώ την τρύπα. Μπαίνει μέσα. Λοιπόν, εδώ μπαίνει μέσα στην τρύπα. Να το, και έχει πιάσει τώρα. Λοιπόν, ο μηχανισμός. Εκεί. Και έχει πιάσει τώρα ο μηχανισμός πάνω εδώ. Από την άλλη μεριά, το μπορώ να το δω. Από την άλλη μεριά, αυτό πάει εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ μπαίνει εδώ μέσα, όπως το βλέπετε. Εκεί. Και εδώ μπαίνει αυτό εδώ το κομματάκι. Σταθεροποιεί την καρούλα. Και μετά μπαίνει και αυτός εδώ ο αποστάτης, ο οποίος έχει και ρουλεμανάκι εδώ. Έχει και ένα ρουλεμάν. Γιατί το έχω βάλει το ρουλεμάν? Γιατί όταν σφίγγω το φρένο και τύχει να πάρει η καρούλα φρένα, να μην γυρίσει αυτό εδώ και μου το γυρίσει αυτό εδώ και μου το ξεσφίξει ή μου το σφίξει πιο πολύ. Γι' αυτό το λόγο. Λοιπόν, και δουλεύει. Να το. Έτσι δουλεύει αυτό, εκεί. Εκεί ήταν. Εδώ πέρα το είχα βάλει αυτό εδώ. Το ράουλο. Λοιπόν, και δουλεύει εκεί, να το. Και τα φρένα του, κανονικά. Θα το βάλω να δουλέψει όλες, να το δείτε. Να το. Άμα σε περίπτωση χτυπήσει κάποιο ψάρι και φρενάρει, να το. Σουρ, εδώ. Το ξύλο με το ξύλο. Δηλαδή δεν είναι για κάνα φρένο τώρα της προκοπής, αλλά για ένα ψάρι που έτυχε να μου πάρει λίγα μέτρα, να το ξαναδώσω, να ξαναπάρει, να ξαναμαζέψω ο μηχανισμός και όλα αυτά,
έκανε τη δουλειά του. Δεν ανάψαν τα φρένα, δεν είναι τόσο εύκολο να ανάψουν. Το πολύ πολύ του ρίχνεις και νερό επάνω. Αλλά δεν είναι αυτός, γιατί δεν ήταν για μόνιμος, ήταν προσωρινός. Νάτος. Αναλόγως τα φρένα, σφίγγω παραπάνω, το σφίγγει και αυτό. Νάτο. Τα μπέρ που τραβάει, τώρα φαίνεται, δεν φαίνεται, εκεί. Άμα το κοντραριστώ τώρα, τραβάει 5 μπέρ. Κοντραριστώ. Τέλος με αυτό. Άεργο δουλεύει 2 αμπέρ. Άεργο. Μια προσωρινή λύση ήτανε που έκανε δουλίτσα σαν τον άλλον. Λοιπόν, κλείνει η μπαταρία. Κλείνει η μπαταρία και θα σας δείξω, θα περιμένω να φορτίσει λίγο και θα το ξανασυνεχίσω το βίντεο να δείτε τον άλλο το μηχανισμό που έχω φτιάξει, τον καλό. Νάτος ο μηχανισμός. Δεν τον έχω τελειώσει ακόμα. Απλά σας το δείχνω επειδή έχω καιρό να βγάλω κανένα βίντεο, να το δείτε περίπου, να πάρετε μία ιδέα το τι με λιγενέστε. Συνδεμένος. Εδώ θα πάει άλλο ένα λουράκι, θα το παραγγείλω από Δευτέρα, τώρα θα δω. Υποχρεωτικά άλλο ένα λουράκι. Εδώ είναι η τροχαλία του μοτεριού, εδώ κάτω. Εδώ είναι η τροχαλία που μειώνει τις στροφές. Και πάμε στις εξωτερικές. Εξωτερική μία, να το βάλω εκεί να δω, μου φαίνεται εκεί. Λοιπόν, μία εξωτερική, 2 εξωτερικές. Και είναι τριπλές. Μία, 2 και μία μέσα 3. Είναι τριπλή. Δεν φαίνεται, η μέσα δεν φαίνεται γιατί είναι το πώς το λένε μωρέ, το λουρί. 1, 2, 3 και 3 από εδώ. 1 πάνω, 2, 3. Τώρα τι έχει γίνει με αυτές τις τροχαλίες? Είναι και οι 2 τριπλές. Το λουρί δεν χρειάζεται το τύρα. Όπως το έχω φτιάξει, όταν θα αλλάξω, να σας το δείχνω κιόλας. Λοιπόν, άμα θέλω να αλλάξω υποδιέρεση, δεν χρειάζεται να του βάλω τεντοτύρα. Γιατί έτσι όπως το έχω φτιάξει, μπες και η κάμερα κάτω. Λοιπόν, έτσι όπως το έχω φτιάξει, είναι η ίδια απόσταση πάντα οι τροχαλίες μεταξύ τους. Δηλαδή η απόσταση που χρειάζεται για να τεντώσει το λουρί. Οπότε κοιτάξτε τώρα να δείτε τι γίνεται. Εδώ που το έχω είναι 1 προς 1. Λοιπόν, εκεί είναι 1 προς 1. Εδώ που το έχω τώρα. Ό,τι στροφές παίρνει εδώ, ό,τι στροφές μου παίρνει εδώ ο μηχανισμός, δηλαδή 400 στροφές παίρνει, μου τις βγάζει εδώ. Εδώ θα είναι η κεντρική καρούλα. Αυτή εδώ θα είναι η καρούλα κεντρική. Αυτή εδώ θα είναι η καρούλα κεντρική. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι τίποτα, θα είναι κούφια η σωλήνα μέσα. Θα το βγάλω αυτό εδώ, θα το ξεπρεσάρω και θα βγει. Το είχα βάλει για να έχω εδώ πέρα ένα κέντρο για να μπορώ να τορνήρω τη φλάτσα και τη σωλήνα από μέσα. Τον άξονα τέλος πάντων. Λοιπόν, οπότε εδώ μου βγάζει τη μεγάλη, μου βγάζει 400 στροφές. 400 στροφές με μισό μέτρο περίπου είναι η περιστροφή της καρούλας, οι μεγάλες που έχω από τα αργών, γιατί μάλλον αυτή θα χρησιμοποιήσω για τώρα προσωρινά, μετά θα φτιάξω αργότερα άλλη. Είναι μισό μέτρο. Είναι 400 στροφές με μισό μέτρο, είναι περίπου 200 μέτρα το λεπτό. Βγάλετε και ένα 10-15% γιατί όταν δουλεύει αέργο παίρνει παραπάνω στροφές από ό,τι έχει φορτίο. Από ότι όταν έχει φορτίο, οπότε υπολογίστε, δηλαδή γύρω τα 180 μέτρα εκεί περίπου το λεπτό θα βγάζει αυτή η τροχαλία με το έχω 1 προς 1. Τώρα, αν το βάλω εδώ, κοιτάξτε πόσο εύκολα, κοιτάξτε πόσο εύκολα, με μία κίνηση από εδώ έτσι, καλά τώρα δεν με βολεύει και η κάμερα μπροστά και φοβάμαι μην μου πέσει. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, βγήκε το λουρί, πάει στην άλλη από εδώ, σαν την αλυσίδα του ποδηλάτου, δεν είναι τίποτα, είναι πολύ εύκολο. Ούτε πρόκειται να παίζει κάποιος τώρα, πάει για ψάραμα και μία έτσι, μία αλλιώς, μία έτσι, μία αλλιώς. Θα πάει για μοσμούλια, θα βάλει συγκεκριμένη σκάλα εκεί που τον βολεύει.
θα πάει για βαθιά, για συρτή βυθού, για σφυρίδες και αυτά, θα το βάλει στο πιο αργό. Εκεί θέλουμε δύναμη. Έχει και ταχύτητα, ναι μεν έχει ταχύτητα, αλλά θέλουμε δύναμη. Θα πάει στα 800 μέτρα για 700 μέτρα, εντάξει, εδώ τα μέρη μου εμένα έχουν και 700 μέτρα αλλού, μπορεί να μην το χρειαστεί σε άλλα μέρη, γιατί μπορεί να μην έχει τόσο βαθιά νεράκι. Αλλά εγώ θέλω να πάω στα 700 μέτρα, πρέπει 800 για μπακαλιάρους ή για καλαμάρια, για καταμάχια κάτω και θράψαλα μεγάλα. Δεν θα περιμένω, άμα δεν έχει τίποτα επάνω, να το φέρω από 700 μέτρα 1 τέταρτο, θα το βάζω στη γρήγορη τη σκάλα, 1 προς 1, και άμα μαζεύει 180 μέτρα το λεπτό, 200, 200, 2, 4, 6, 8, σε 4 λεπτά, 4 λεπτά εκεί έχει έρθει 700 μέτρα. Τα 700 μέτρα να σου 4 λεπτά είναι καλός μηχανισμός, είναι γρήγορος. Λοιπόν, εκεί δεν θέλουμε πολύ δύναμη, θέλουμε ταχύτητα. Εδώ τώρα είναι 1 προς 2. Εδώ είναι 1 προς 2 τώρα που το έχω βάλει. Δηλαδή παίρνει 2 στροφές εδώ, στο κεντρικό τον άξονα, στον άξονα της περιστροφής που έρχεται από το μοτέρ. Και εδώ παίρνει, λοιπόν εκεί, και εδώ παίρνει, πώς είπαμε, εδώ παίρνει 2, εδώ παίρνει 1 αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, οπότε από 200 τα μέτρα γίνονται 100, γίνεται 100 τα μέτρα εδώ πέρα, σε αυτήν εδώ την τροχαλία τώρα στη μέση που την έχω. Δηλαδή παίρνει 200 στροφές εδώ, παίρνει 200 στροφές εδώ, οπότε τα μέτρα είναι γύρω τα 100, με 50 πόντους πάντα μιλάμε καρούλα. Αντίστοιχα, άμα μικραίνει η διάμετρος καρούλας, λιγότερα τα μέτρα ή περισσότερα. Λοιπόν, οπότε εδώ πάει 2 προς 1. Εδώ πάει 1 προς 1 στην πρώτη σκάλα, μετά πάει 2 προς 1 και μετά πάει 4 προς 1. Δηλαδή εδώ παίρνει 4 στροφές, εδώ παίρνει 1. Λοιπόν, να σας το δείξω κιόλας, έτσι αλλιώς το έχω. Εδώ έχει πεντεσιόμετρο, δηλαδή ξεκινάνε στροφές από μία στροφή, από 5 στροφές το λεπτό. Κοιτάξτε πόσο αργά πάει. Πάει πιο γρήγορα μετά όσο θέλω. Θα σας το βάλω τέρμα να δείτε. Λοιπόν, να σας βάλω και το όργανο εδώ, να βλέπετε και το όργανο, για του λόγου του αληθές. Εδώ παίρνει 215 στροφές, όσο σας είπα. Εκεί είναι. Λοιπόν, 215 στροφές περίπου, γύρω στις 200 στροφές. Οπότε 200 στροφές είναι 100 μέτρα το λεπτό. Με μισό μέτρο περίπου η καρούλα στην περιστροφή της. Να σας το βάλω πίσω εδώ, να δείτε και την προηγούμενη, γιατί δεν το είδατε. Λοιπόν, ωραία, να το βάλω και εδώ πέρα, να δείτε και αυτήν εδώ. Κοιτάξτε πόσο εύκολα. Παπ, μπήκε, τέλος. Ωραία, λοιπόν, τώρα το βάζω. Να, ξεκινάει από όσο θέλω εγώ. Εδώ παίρνει 42. Εδώ παίρνει 22. Λοιπόν, το βάζω πιο τέρμα, εδώ δείτε. Παίρνει 360 στροφές. 360 στροφές περίπου. Ναι, ήτανε. Εδώ παίρνει 400 όπως είπαμε. Εδώ παίρνει 400 στροφές. Για να το δείτε κιόλας. Νομίζω 400 από ό,τι θυμάμαι. Εδώ παίρνει από ό,τι θυμάμαι, ναι, εκεί, 376 εκεί, 376, 380 περίπου. Και από εδώ παίρνει, ναι, 1 προς 1 είναι σχεδόν. Μπορεί να είναι λίγο μικρότερη η τροχαλία, από ό,τι θυμάμαι, ναι. Είναι
πάει 1 προς 0,8, 0,9 δηλαδή, κάπου εκεί, δεν μας πειράζει. Εντάξει, δεν είναι τίποτα αυτό, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, πάει αυτό. Τη μία την είδα, την άλλη την είδατε, τώρα πάμε και στην αργή. Τώρα πάμε και στην αργή. Κοιτάξτε πόσο εύκολα, που λέμε δεν είναι για παιχνίδι. Λοιπόν, θα το βάλει κάποιος να κάνει τη δουλειά του και τελείωσε. Τώρα θέλει δύναμη για να πει, γιατί έχει μεγάλη ποδιέρεση. Εντάξει, τέλος. Λοιπόν, τώρα, εδώ είναι 1 προς 4. 4 στροφές εδώ, μία εκεί. Μεγάλη ποδιέρεση. Όπα, δεν βλέπετε τώρα εκεί. Λοιπόν, εδώ παίρνει 48 στροφές. Άμα θέλω πιο λίγο, όσο θέλω με το ποτισιόμετρο, όσο το κάνω. 45, 25. Λοιπόν, θα το βάλουμε τέρμα να δείτε. Εδώ παίρνει 96 στροφές. Χοντρικά τώρα λέμε 100 στροφές, εντάξει. Χοντρικά παίρνει 96 100 στροφές. Εντάξει. Λοιπόν, παίρνει 100 στροφές. Τώρα, οι 100 στροφές είναι περίπου γύρω τα 50 μέτρα. 40 μέτρα, 50 και με διάμετρο με 50 πόντους ανά περιστροφή. Είναι τα 100 μέτρα, είναι 50 μέτρα το λεπτό. Δηλαδή, maximum δουλεύει γύρω τα 180 μέτρα, 170 με τις υποδιαιρέσεις κατάλληλες εδώ. Και minimum δουλεύει με τις υποδιαιρέσεις μόνο αυτές χώρια από το ποτασιόμετρο, δουλεύει με 50 μέτρα το λεπτό. Δουλεύει από 180-170 μέτρα μέχρι 50. Αν δηλαδή δεν το βάλει κανένας, ας το φτιάξει ένας και πει δεν θέλω να βάλω ποτασιόμετρο, το δουλεύει με τις τροχαλίες αυτές εδώ. Λοιπόν, να δούμε και τα μπέρ. Να το ποτασιόμετρο. Αυτό εδώ είναι. Καλό εργαλείο. Είναι στα 20 αμπέρ αυτό. Το μοτέρ είναι 25 αμπέρ, 23 πως είναι. Αλλά εντάξει, θα το αλλάξω αργότερα, θα το βάλω πιο μεγάλο. Δεν πρόκειται να δουλέψει ποτέ 22 αμπέρ τώρα να πάει 23. Λοιπόν, στο τέρμα του. Κάτω. Πόσο δουλεύει? Δουλεύει 1, 2, 3 παρακάτω. Αμπέρ. Δουλεύει. 3 αμπέρ δουλεύει εκεί. Άμα πάω να το κοντράρω. Τι να κοντράρω τέλος πάντων. Δεν κοντράρει. Δηλαδή να το. Βάζω όλη μου τη δύναμη τώρα. Δεν πάει παρακάτω. Δηλαδή τώρα πρέπει να βάλω 20 κιλά δύναμη λέμε. Στην τροχαλία μου κόψει και κανένα χέρι. Δεν πάει. Δεν πάει παρά. Είναι τέλος, δεν πάει παρακάτω. Είναι πολύ δυνατό. Δηλαδή να μείωσα τις στροφές από 40 μέτρα, τις έκανα 30 μέτρα. Είναι πολύ δυνατό, δεν σταματάει με τίποτα. Να το. Να μου κόψει το χέρι, να μου το κάψει. Δεν σταματάει με τίποτα, είναι πολύ δυνατό. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Εδώ θα πάνε τα φρένα. Εδώ θα πάνε τα φρένα. Σε όλη αυτήν εδώ την πλάκα θα πατάει το φρένο, να το. Μεταλλικά φρένα. Και θα είναι διπλό, δηλαδή τι εννοώ. Πας για μουσμουλάκια. Λοιπόν. Πάει κάποιος για μουσμουλάκια. Τώρα για τον εαυτό μου μιλάω, αλλά θέλω να το πω σε τρίτο πρόσωπο. Πάει κάποιος για μουσμουλάκια. Ωραία. Και θέλει ευαίσθητα φρένα. Δεν θέλει δηλαδή γαϊδουροφρένα, τίποτα πολύ δυνατά, γιατί μπορεί να ξεμασαλιάζουν τα ψάρια, μπορεί να κόβουν, μπορεί το ένα, μπορεί το άλλο. Τι θα κάνουμε? Βάζουμε αυτήν εδώ την πλευρά. Εδώ έτσι. Απάνω εδώ. Γιατί είναι μικρότερη επιφάνεια εδώ. Είναι μικρότερη επιφάνεια. Μπορεί να τη λεπτυνώ κι άλλο, δεν ξέρω, θα δω κιόλας στο τέλος. Να δω όταν θα το βάλω πάνω μαζί με την καρούλα, να δω στα πόσα κιλά σταματάει. Να είναι δηλαδή ψηλοφρένα αυτά εδώ, να μην έχει μεγάλη επιφάνεια. Τώρα πας για χοντρά ψάρια ή για κανένα παραγάδι. Για παραγάδι ας πούμε. Παπ, το γυρίζεις έτσι ανάποδα. Πάει δηλαδή αυτή η επιφάνεια εδώ. Θα πηγαίνει εδώ. Και θα πατάει όλη η πλάκα. Εκτός από εδώ θα πατάει σε όλη εδώ τη διάμετρο. Αυτό είναι F150, 145 γιατί το έχω τορνήρι. Δηλαδή 15 πόντους, σχεδόν 15 πόντους φρένα. Δεν έχω ξαναδεί σε άλλο μηχανισμό. Δηλαδή είναι υπερβολή.
Δεν το συζητάω. Αλλά αφού είναι δικό μου και δεν πληρώνω μάστορα και γουστάρω, θα το φτιάξω όσο καλύτερα μπορώ. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή ποτέ 200 κιλά ψάρι να σου χτυπήσει τώρα. Αυτός δηλαδή ο δίσκος είναι για δίσκους αυτοκινήτου. Είχα ένα αμάξι 1300 κυβικά και είχε τέτοιο δίσκο επάνω. Εντάξει, μην τρελαθούμε, είναι πολύ δυνατό. Αλλά όπως είπα, δικό μου είναι και ότι θέλω να το κάνω. Το φτιάχνω ακόμα πιο καλύτερο. Δεν είναι αγκαρία, δεν το βλέπω σαν αγκαρία. Να είναι κάποιου ξένου ή να μου το φτιάχνει ένας μάστορας και να βαριέται ή να πληρώσω παραπάνω λεφτά. Θα το φτιάξω πολύ καλό. Τώρα από εδώ, αυτή εδώ η φλάτσα θα ρωτήσει κάποιος τι έχει μείνει. Λοιπόν, τα βγάζω αυτά εδώ έτσι κι αλλιώς. Τώρα δεν χρειάζονται. Τα είχα βάλει μόνο και μόνο για να δείτε. Αυτή η φλάτσα, η μικρή, γιατί θα μείνει τώρα εδώ. Θα σας πω γιατί θα μείνει. Πάει γι' αυτό. Τέλος. Λοιπόν, γιατί θα μείνει αυτή εδώ η φλάτσα. Εδώ θα τρυπηθεί. Αυτά εδώ και αυτά εδώ θα βγούνε. Αυτά τα πυράκια εδώ δεν είναι τίποτα. Ήταν για να κεντράρω, όπως είπα, για ένα τορνίρο. Αυτή εδώ θα τρυπηθεί. Θα διαιρεθεί δια του 4, δια του 5, δεν ξέρω τώρα πώς θα το κάνει. Δια του 4, εντάξει, δεν είναι πολύ χοντρή, πολύ δυνατή. Και αυτή εδώ το ίδιο. Και αυτή που θα εξυπηρετεί, αυτή εδώ η φλάτσα, θα εξυπηρετεί στον εξής σκοπό. Εδώ θα πάει άλλο ένα ράουλο, το οποίο θα μαζεύει το παραγάδι αυτόματα μόνο του, με ροδάκι. Δηλαδή θα μπει άλλου είδους καρούλα εδώ, εδώ θα έχει μπει άλλου είδους καρούλα και εδώ θα έχει μπει ένα ειδικό ραουλάκι, το οποίο θα μαζεύει την πετονιά για να μην σούρνει την πετονιά μαζί με τα αγκίστρια και θα τα ρίχνει μέσα στο παραγάδι, μέσα στη λεκάνη. Αυτό εδώ πάει έτσι. Να το, έτσι πάει αυτό. Τώρα αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, το έβγαλα το κουτί που είχα, πού είναι το κουτί, τέλος πάντων. Ένα κουτί που είχατε δει στα προηγούμενα βίντεο, το έβγαλα και το έφτιαξα κατευθείαν ανοξίδωτο. Δηλαδή όλα είναι πάνω στο ανοξίδωτο κατευθείαν. Αυτό που θα πάει έτσι, εδώ πέρα μπροστά, εδώ θα είναι ή το καλάμι που θα βάλω, μάλλον καλάμι θα βάλω, ή το σίδερο με το ράουλο, σταθερό σίδερο. Εδώ αργότερα, όχι τώρα, θα φτιαχτεί κατανεμητής για να κατανέμει την πετονιά δεξιά-αριστερά στον τόρνο. Θα τον φτιάξω εγώ μόνος μου. Πέρα δόθε. Και θα στρώνει την πετονιά. Όταν είναι για μουσμούλια ή όταν είναι για βαθιά, για συρτή βυθού, είναι τα μολύβια, δεν μπορείς να πας με το χέρι εκεί. Και εδώ πέρα, όπως είπα, θα πάει άλλο ένα έξτρα ροδάκι για να τυλίγει έτσι. Να τυλίγει έτσι και να φέρνει εδώ πέρα το παραγάδι, να το ρίχνει μέσα στη λεκάνη. Τώρα μένει να βάλω εδώ το καπάκι από εδώ από κάτω, ένα μονοκόμματο καπάκι, το οποίο θα πάει έτσι, έτσι και έτσι, ένα ανάποδο πie δηλαδή. Να του κόψω τις λαμαρίνες και όλα αυτά, να βάλω βολτόμετρα, να βάλω αμπερόμετρα, να βάλω και βολτόμετρα και να μην βάλω. Έτσι κι αλλιώς 3 ευρώ 4 κάνει. Πες ότι χάλασα το βυθόμετρο, πες ότι είμαι εκεί μπροστά, δεν θέλω να βλέπω το βυθόμετρο. Εντάξει, ένας άλλος μπορεί και να μην έχει βυθόμετρο που λέει ο λόγος. Να μην βλέπει κάτω τα βόλτ δηλαδή, αυτό να έχει πάνω το μηχάνημα, να μην βλέπεις, πες ότι έχεις μια ξεχωριστή μπαταρία. Βλέπω σε όλους τους μηχανισμούς δεν έχει κανένας ένα βολτόμετρο. Μπορεί να έχει έξτρα μπαταρία ο άλλος και να μην την έχει συνδεμένη στο σκάφος. Να μην έχει ένα βολτόμετρο πάνω να βλέπει. Τι κάνει η μπαταρία, τέλος πάντων. Τώρα να εξηγηθούμε γιατί έκανα αυτές τις τροχαλίες. Ποιος είναι ο λόγος. Γιατί κάποιος θα πει, να γυρίσω την κάμερα τώρα σε μένα. Λοιπόν, κάποιος θα πει, γιατί έβαλες τροχαλίες. Ποια είναι η φιλοσοφία. Θα σας πω ποια είναι η φιλοσοφία. Σε όλους τους μηχανισμούς, όπως γνωρίζετε, όχι όλοι, στους περισσότερους, άλλοι έχουν τέλος πάντων στροφόμετρο, έχουν ποτεσιόμετρο, άλλοι δεν έχουν. Όταν κατασκευάζουν ένα τέτοιο μηχανισμό και βάζουν ποτεσιόμετρο, η δουλειά του ποτεσιόμετρου είναι να αυξομειώνει τις στροφές. Ποια είναι η φιλοσοφία όμως του ποτεσιόμετρου. Το ποτεσιόμετρο χαμηλώνει τις στροφές και κρατάει τη δύναμη του μοτοριού σταθερή. Δηλαδή, άμα βγάζει έναν ύπο το μοτέρ, έναν ύπο θα σου βγάλει στις 2.000 παράδειγμα στροφές,
έναν ύπο θα σου βγάλει και στις 100-200 στροφές που θέλεις εσύ να επιλέξεις τις στροφές αυτές μέσω του ποτασιόμετρου. Τι γίνεται όμως, το μοτέρ σου λέει, εγώ ρε φίλε θα σου χαμηλώσω τις στροφές. Θα σου δώσω και τη δύναμη που θέλεις, που έχεις δηλαδή επάνω στην κανονική του τη λειτουργία, στις κανονικές στροφές που σου δίνει ο κατασκευαστής, αλλά θέλω ένα πράγμα. Μη μου πειράξεις τα μπέρ. 20 αμπέρ σου τράβαγα, 20 αμπέρ θα σου τραβάω και στις 500 στροφές για να σου διατηρήσω τη δύναμη. Τώρα να μην μπαίνω σε λεπτομέρειες πώς δουλεύουν, αυτά ανεβάζουν πολύ τα hertz και δουλεύουν αλλιώς, τέλος πάντων. Οπότε, άμα πας να κάνεις υποδιέρεση βάσει του ποτασιόμετρου, τα αμπέρ είτε χαμηλωμένα, είτε οι στροφές είτε χαμηλωμένες είτε στο ζενίθ, εκεί που δίνει δηλαδή ο κατασκευαστής την κανονική του λειτουργία, τα αμπέρ παραμένουν τα ίδια. Σε συγκεκριμένο μιλάμε σε συνεχές φορτίο, εντάξει, στο αντίστοιχο φορτίο. Δεν μιλάμε να είναι άεργο. Λοιπόν, αυτό έχει ένα μειονέκτημα. Τι μειονέκτημα έχει? Άμα πας για ψάρεμα και έχεις ένα τέτοιο μηχανισμό που έχει ποτασιόμετρο επάνω και είναι ένα καλό μηχανάκι, γιατί υπάρχουν όλα τα μηχανάκια είναι καλύτερα από αυτό στην αγορά που κυκλοφορούν. Δεν λέω ότι αυτό είναι καλό. Είναι εντάξει, ένα αξιόπιστο μηχανηματάκι το οποίο το έχω φτιάξει εγώ. Δεν είναι άχρηστο δηλαδή, αυτό εννοώ. Είναι κάτι άλλο όμως τα οποία είναι πολύ πιο δυνατά από αυτό εδώ. Τι γίνεται όμως με αυτή την περίπτωση? Όταν πάει κάποιος να αγοράσει ένα μηχανηματάκι τέτοιο, του λέει ο κατασκευαστής 50 αμπέρ σου δίνω εγώ, δύναμη. Και σου έχω μια υποδιέρεση α, ότι ό,τι και να κάνεις, το ανώτερο που μπορεί να πάει θα είναι 100 μέτρα. Φερπίν 100 μέτρα, δεν ξέρω πώς δουλεύουν οι αγοραστοί. Οι άλλοι 100, 120, 150, δεν ξέρω πόσο μαζεύουν στο full. Όταν όμως θέλει κάποιος να πάει να μαζέψει ένα παραγάδι και θέλει να χαμηλώσει την πετονιά, τις στροφές, υπάρχει το εξής θέμα. Άμα εγώ θέλω να δουλέψω με 30 στροφές, 35 στροφές, θα πληρώνω, παράδειγμα λέμε τώρα, ρεύμα για 2.000 στροφές, αλλά θα δουλεύω με 30. Γι' αυτό βάζουν και τόσο μεγάλα μοτέρια. Για να έχουν δύναμη χαμηλά, όσο και ψηλά δηλαδή, και να κάνουν για λίγο απ' όλα. Ή πολύ για απ' όλα. Εντάξει. Τα αμπέρ όμως είναι πολύ μεγάλα. Δηλαδή για ένα βαρκάκι τώρα μέση κατηγορίας όπως έχω εγώ, που βγάζει 15-20 αμπέρ να φορτίσει την μπαταρία, και μπαταρία άλλη να το έχω εξωτερική, ή την μπαταρία που έχει την υπάρχουν πάνω η μηχανή, θα την αδειάζα άμα μου τραβάει με ένα 30-40 αμπέρ. Είναι πολλά τα αμπέρ, 30 αμπέρ, και 30 αμπέρ να σας βάλω, είναι πάρα πολλά. Οπότε εγώ τι σκέφτηκα. Όταν κάνεις μηχανική υποδιέρεση, δεν ανεβάζω καθόλου τα αμπέρ. Ίσα ίσα σου κρατάνε και χαμηλά τα αμπέρ. Με μηχανική υποδιέρεση. Οπότε τι γίνεται? Αν κάποιος θέλει στις 30 στροφές, στα 35-40 μέτρα το λεπτό, να θέλει 50 αμπέρ, γιατί τόσο είναι το μοτέρ που έχει κατασκευαστής, εμένα δεν θέλει 50 αμπέρ, δεν θέλει 40 αμπέρ, θέλει 6 αμπέρ, 7 αμπέρ. Θέλω να εξηγήσω δηλαδή ότι η υποδιέρεση η μηχανική πάντα είναι πιο οικονομική σε ρεύμα, δεν τραβάει ρεύμα δηλαδή, και είναι και εντάξει, πιο δυνατή, εξαρτάται και το μοτέρ που έχει ο αντίστοιχος μάστορας που έχει φτιάξει το δικό του. Είναι πολύ πιο οικονομική σε ρεύμα. Δηλαδή εγώ πάω 1 προς 4, στα 20 αμπέρ, 23 αμπέρ, πάω 1 προς 4. Ο άλλος, για να έχει τη δικιά μου δύναμη που έχω εγώ στα 35 μέτρα, αν εγώ χρησιμοποιώ εκείνη τη στιγμή 23 αμπέρ, αυτός πρέπει να έχει επί 4. 23 και 23, 46 και 46, 92, δεν ξέρω πόσο, 90 αμπέρ. Δηλαδή, τη δύναμη που θα βγάζω εγώ στα 35 μέτρα και θα καταναλώνω 23-20 αμπέρ φερπίν, αυτός θα καταναλώνει τα τετραπλάσια, 80 αμπέρ. Εκεί είναι που κερδίζω εγώ. Στα 100 μέτρα, στα 120 μέτρα, στα 150 μέτρα με νικάει, γιατί έχει 50 αμπέρ μοτέρ. Και εγώ έχω 23 αμπέρ μοτέρ. Σε μία μέση όμως τομή, δηλαδή στα 70 μέτρα 80, παίζουμε το ίδιο. Στα 35 μέτρα το κερδίζω κιόλας. Δηλαδή, βγάζουμε ναι μεν το ίδιο, αλλά εγώ καταναλώνω 20 αμπέρ, όλοι καταναλώνουν 80 αμπέρ. Γιατί πάει ηλεκτρικά, ενώ εγώ πάω μηχανικά. Αυτό είναι το πλεονέκτημα στο δικό μου το μηχανισμό. Ότι είναι πιο οικονομικό στα αμπέρ. Ή είναι τα ίδια αμπέρ με έναν αντίστοιχο μηχανισμό, χωρίς όμως τροχαλίες, αλλά με τετραπλάσια δύναμη. Δηλαδή ή το ένα ή το άλλο, όπως και να το πάρω το ίδιο είναι. Ή πληρώνω το 1/4 σε ρεύμα,
ή αν καταναλώσω το ίδιο ρεύμα με έναν αντίστοιχο μηχανισμό, θα έχω τετραπλάσια δύναμη, έτσι και το ρίξω με τις τροχαλίες. Δηλαδή εκεί αποσκοπούσα εγώ από την αρχή. Τώρα, αυτός ο μηχανισμός θα είναι για παραγάδι, θα είναι για συρτή βυθού και θα είναι και για μουσμούλια ή για ό,τι άλλο θέλω. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Δεν τον έχω τελειώσει όπως σας είπα ακόμα, τον βλέπετε κιόλας. Λοιπόν, αυτός είναι ο μηχανισμός. Ωραίος μηχανισμός. Εδώ οι βίδες όλες αυτές εδώ θα αλλάχτούν, θα μπουν όλες σύνοξ, είναι 6 βίδες, εδώ είναι 3, τώρα πρόχειρα τις έχω βάλει και από εδώ και όλα αυτά. Το μοτέρ θα το βγάλω άμα μου έρθει λόξα τέλος πάντων και θα το ξύσω να το βάψω, να είναι και καινούριο, να φαίνεται καινούριο. Καινούριο, καλό είναι το μοτέρ, δεν έχει. Αυτό το μοτέρ θα δουλέψει 1000 χρόνια, 1000 χρόνια, μην σταματήσει ποτέ. Δεν παθαίνει τίποτα ποτέ. Στους 100 βαθμούς να δουλεύει. Να το έχει 100 βαθμούς Κελσίου. Να δουλεύει μέσα, βάλει το σε ένα φούρνο, να δουλεύει με 100 βαθμούς Κελσίου. Δεν θα καεί ποτέ. Αυτό το συγκεκριμένο. Λοιπόν, οπότε μπαίνει τώρα το καπάκι του εδώ, να πάει ανάποδα, δηλαδή ο πάτος τώρα κάτω, θα είναι ο ουρανός. Και είναι μια απλή κατασκευή, μόνο που ήταν χρονοβόρα γιατί έχω βάλει τις τροχαλίες για μειωτήρα. Εντάξει, αυτή εδώ πέρα, αυτές εδώ οι στροφές θα πέφτουν έτσι κι αλλιώς με αυτήν εδώ. Αυτά εδώ πέρα ήταν που χρονοτρίβησα για να βάλω αυτά εδώ πέρα. Αυτές εδώ τις τροχαλίες. Ιδάλλως θα την είχα τελειώσει τώρα. Γιατί είναι τριπλές τροχαλίες αυτές. Οπότε στο επόμενο θα φτιάξω τα φρένα και στο επόμενο βίντεο θα φτιάξω τα φρενάκια και καρούλες και ό,τι άλλο τα υπόλοιπα. Το καπάκι του, τα ποτεσιόμετρα, τα μπερόμετρα, τα βολτόμετρα. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Αυτός ο μηχανισμός θα κάνει για όλα. Εντάξει. Θα δούμε. Και κανένα ψάρμα να δούμε πότε θα πάμε, που δεν έχουμε χρόνο. Τέλος πάντων, θα φτιάξω εγώ το μηχανισμό αυτόν. Τον άλλο το μηχανισμό που είδατε από το κομπρεσέρ που σας έδειξα, το άλλο το μοτέρ είναι και αυτό εξίσου δυνατό όπως είναι αυτό εδώ. Απλά έχει το πλεονέκτημα ότι εκείνο παίρνει 1300 στροφές. Δηλαδή έχει περισσότερη ροπή, παίρνει και λιγότερες στροφές. Θα το χρησιμοποιήσω και εκείνο, αλλά θα το χρησιμοποιήσω να φτιάξω ένα πολύ μικρό μηχανισμό, δηλαδή όσο μου επιτρέπει το μοτέρ και μέσα τα υλικά, αλλά όχι τόσο μεγάλος όμως, ο οποίος θα είναι μόνο για μουσμούλια εκείνος. Αλλά θα είναι και εκείνος με κατανεμητή, θα είναι δηλαδή ωραίο εργαλείο και εκείνο και πολύ δυνατό. Και το μοτέρ να δούμε πώς το κάνουμε δώρο πουθενά σε κανένα φίλο το μηχανισμό. Λοιπόν παιδιά, τα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο. Πήρατε μια ιδέα, σας είπα οι τροχαλίες ότι παίζουν το ρόλο της υποδιέρεσης, ώστε για να μην τραβάει πολύ ρεύμα, να έχει την ίδια δύναμη όπως θα έχει ένα μεγάλο μοτέρ, απλά να μην τραβάει πολύ ρεύμα. Στις χαμηλές, είπαμε στις 150 στροφές, μου τα ρίχνει εκείνο. Άμα είναι 50 μπέρ και εμένα είναι τώρα 23 μπέρ. Έχει τα διπλάσια μπέρ. Στις 100 στροφές όμως από τις 200 παράδειγμα, είμαστε το ίδιο. Γιατί αυτός από τις 200 πάει να πέσει 100, παράδειγμα λέμε, αν ο κατασκευαστής έχει δώσει 200. Πάει να πέσει από τις 200, πάει να πέσει 100 με υποδιέρεση ηλεκτρική. Οπότε εκεί το τρώω, γιατί πέφτω εγώ με μηχανική και κερδίζω σαν μπέρ. Άμα πάμε να πέσουμε στα 4, όχι στα 4, πάμε στο 1 προς 4, δηλαδή στα 50 μέτρα, εκεί τον τρώω. Στα 4 και τον τρώω. Δεν ακούστηκε και καλά. Λοιπόν, οπότε πήρατε μια ιδέα, όποιος κατάλαβε τι εννοώ. Θα τα ξαναπούμε σε ένα βίντεο έμεσα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.